που αφορά σε μια πρωτοβουλία για το παιδί και πάλι στην Βέρεια, στην πολυδραστήρια Βέρεια. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα. Καταρχήν εκεί έχετε μια ευρύτερη οργάνωση που λέγεται Πρωτοβουλία για το Παιδί, κάνετε διάφορες δράσεις, έχουμε αναφερθεί κατά καιρούς σε αυτές. Το συγκεκριμένο όμως το Running 365, τι ακριβώς σημαίνει? Καταρχήν μια διόρθωση. Ζω και μένω στη Θεσσαλονίκη. Ωραία, μάλλον μένω στη Θεσσαλονίκη. Εδώ δηλαδή είναι η ζωή μου. Το τελευταίο χρόνο, από τον 4ο, τον Απρίλιο του 2015, ξεκίνησε ένα project τρέχοντας κάθε μέρα. Κάνω τρέξιμο κάθε μέρα. Εσείς τρέχετε, αλλά η πρωτοβουλία για το παιδί εδρεύει στη Βέρεια, νομίζω, έτσι δεν είναι? Η πρωτοβουλία εδρεύει στη Βέρεια ακριβώς. Στην πορεία του χρόνου έχουν γεννηθεί πάρα πολλές ιδέες μέσα στο project, όσο τρέχει το project. Και μία από αυτές τις ιδέες ήταν και αυτή, ότι καταρχήν τα ωραία πράγματα πρέπει να τα μοιραζόμαστε με τους ανθρώπους. Γι' αυτό υπάρχει το site όπου αναφέρονται κάποια πράγματα σε σχέση με το τρέξιμο. Και μέσα στη διάρκεια αυτού του πρώτου χρόνου σκέφτηκα ότι θα ήταν καλό να υποστηρίξω κάποιο κοινωνικό φορέα. Μάλιστα. Έψαξα, βρήκα τυχαίνει η καταγωγή μου να είναι και από τη Βέρεια. Πολύ ωραία. Οπότε βρήκα και την πρωτοβουλία για το παιδί και θεωρώ γενικά ότι αν υπάρχει μια δυνατότητα, μια ευκαιρία. Πώς το στηρίζετε, κύριε Ψυχογεία? Πώς το στηρίζω? Ναι. Ουσιαστικά είχα επαφές με κάποια καταστήματα και λειτουργώ σαν πρεσβευτής της πρωτοβουλίας. Έκανα επαφές με κάποια καταστήματα στη Βέρεια και στη Θεσσαλονίκη και έχουν τοποθετηθεί κάποιοι κουμπαράδες. Μαζεύονται χρήματα επί της ουσίας. Είναι ότι όπου βοηθάει και όπου σταθώ, μιλάω και δίνω πληροφορίες για το έργο της πρωτοβουλίας. Δηλαδή είστε συνέχεια στο τρέξιμο, έτσι? Κάποια τρόπο, ναι. Δηλαδή τρέχετε με αυτό το σκοπό, να μαζέψετε χρήματα, να ενισχύσετε την πρωτοβουλία. Το τελευταίο διάστημα ξεκίνησε το project τον Απρίλιο του 2015, θα ολοκληρώνονταν τον Απρίλιο του 2016. Πήρε μια παράτηση λόγω πρωτοβουλίας για ένα εξάμηνο και θα δούμε πώς θα πάει. Το θετικό είναι ότι υπάρχει κόσμος που βοηθάει, να πούμε λίγο κάτι γι' αυτό. Συγκεκριμένα την Κυριακή που μας έρχεται των Βαΐων, κάποιο κατάστημα που έχει ένα κουμπαρά μέσα στο χώρο του, το κουμπί, είναι κάποιο ιδιαίτερο και ζεστό καφέ στην Πελοποννήσου, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Έχει ένα μαραθώνιο αλληλεγγύης. Από τις 5 το απόγευμα μέχρι τις 9 το βράδυ θα δημιουργηθούν κάποιες κατασκευές που τα έσοδα των οποίων κατασκευών θα πάνε κατευθείαν για την πρωτοβουλία για το παιδί. Μάλιστα. Τώρα, εσείς είστε κοινωνικός λειτουργός. Τρέχετε κάθε μέρα? Αυτό, ναι. Ξεκίνησα πέρσι τον Απρίλιο τρέχοντας κάθε μέρα. Από μια απλή σκέψη. Έτρεχα έτσι κι αλλιώς. Έκανα 4 προπονήσεις τρεξίματα την ημέρα. Και απλά το σκέφτηκα και το ένταξα όλο αυτό το πράγμα λίγο διαφορετικά στην καθημερινότητά μου. Κάθε μέρα. Το λιγότερο είναι μισή ώρα τρέξιμο την ημέρα. Το περισσότερο είναι παραπάνω. Γιατί κάνω κάποιες προπονήσεις, συμμετέχω σε κάποιους αγώνες τρεξίματος. Και ήθελα να δείξω μέσα από αυτό στον κόσμο ότι είναι κάτι ωραίο, κάτι όμορφο. Και δεν μπορούμε οι άνθρωποι κατά τη διάρκεια του 24ωρου μας να κάνουμε 1002 πράγματα, να βλέπουμε τηλεόραση, να καπνίζουμε, να τρώμε, να είμαστε στο διαδίκτυο ώρες ατελείωτες και να μην αφιερώνουμε στον εαυτό μας τουλάχιστον μισή ώρα. Είτε για τρέξιμο είτε για περπάτημα. Έτσι ξεκίνησε όλη η ιδέα, έτσι πήγε. Υπάρχει το site όπου εκεί, ειδικά το πρώτο χρόνο, υπήρχαν εκτενείς αναφορές για την κάθε μέρα τρεξίματος ξεχωριστά. Και από 6 Απριλίου και μετά φέτος, που ολοκληρώθηκε ο πρώτος χρόνος, υπάρχουν κάποιες φωτογραφίες και κάποια σχόλια για την ημέρα τρεξίματος που υπάρχει. Πόσα χιλιόμετρα έχετε διανύσει για την πρωτοβουλία για το παιδί, τα έχετε μετρήσει? Ξέρω ότι περίπου βγήκαν 3.000 χιλιόμετρα τον πρώτο χρόνο. Η συνεργασία με την πρωτοβουλία ξεκίνησε επί της ουσίας το Γενάρη τώρα που μας πέρασε. Και έχουμε ένα βάθος χρόνου, τουλάχιστον για ένα εξάμηνο ακόμα. Αλλά τον πρώτο χρόνο περίπου 3.000 χιλιόμετρα. Βγαίνουν περίπου 300 χιλιόμετρα το μήνα, κάπου εκεί. Μάλιστα. Το θέλω να το δοκιμάσουμε. Αυτό είναι το ζητούμενο και αυτό είναι και η πρόταση η δική μου στον κόσμο. Δεν μπορούμε να κάνουμε 1000 πράγματα και να μην κάνουμε κάτι πολύ απλό και εντελώς απλό, δηλαδή κυριολεκτικό αυτή τη στιγμή για τον εαυτό μας. Μάλιστα. Και γίνεται και παντού, έτσι. Γίνεται και παντού. Ακριβώς εμείς έχουμε εδώ και το παραλιακό μέτωπο, εδώ το ολόκληρη παραλία στη Θεσσαλονίκη, όπου. Είναι εξαιρετικό ακριβώς. Φανταστείτε, επειδή έχω κάνει διάφορα πράγματα. Πέρσι το καλοκαίρι κάποια στιγμή ξεκίνησα από το σπίτι και πήγα στη δουλειά τρέχοντας. Μένω στο στοχώρι και δουλεύω στην Καλαμαριά. Πολύ ωραία. Δεν είναι τίποτα. Όταν πήγατε το κάνατε, αλλά όταν ανεβήκατε την ανηφόρα. Όχι, ήρθα ιός, αλλά υπάρχει το σχέδιο να υπάρχει επιστροφή. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Και δεν τα κάνουμε μια μέρα στην άλλη τα πράγματα. Έρχονται σιγά σιγά. Τελευταία σκεφτόμουν ότι τρέχοντας έρχεται η όρεξη. Και στη διάρκεια του χρόνου αυτού που σας περιγράφω έχουν λύσει πάρα πολλές ιδέες και είναι στη διαδικασία εφαρμογής. Δηλαδή, ετοιμάζω κάποια ταινία ντοκιμαντέρ για όλο αυτό το πράγμα που κάνω. Είμαι σε τέτοια διαδικασία.
Έχει πράγματα. Αρκεί να το θελήσουμε, αρκεί να το κάνουμε πράξη, να το δοκιμάσουμε καταρχήν. Είναι τόσο απλό, πιστεύετε? Έτσι, αυτή ήταν και η προτροπή μου όταν ξεκίνησε αυτή η εκπομπή, να κάνουμε έτσι κάθε μέρα μία μικρή αλλαγή, κάτι διαφορετικό. Να σπάσουμε τη ρουτίνα και να δοκιμάσουμε έτσι νέα πράγματα. Μα και βέβαια είναι απλό, Σας λέω, δεν θέλει τίποτα. Ένα απλό ζευγάρι παπούτσια. Τυχαίνει τελευταίο διάστημα κάνω 2-3 τρεξίματα την εβδομάδα στο Πανόραμα, στο Αθλητικό Κέντρο Πανοράματος. Και βλέπω κόσμο όλων των ηλικιών, κυριολεκτικά όλων των ηλικιών, να περπατάει, να τρέχει. Δεν είναι ανάγκη το τρέξιμο δεν έχει καλά. Είναι και η απλή άσκηση, το περπάτημα, το να βγούμε λίγο από το σπίτι, να προχωρήσουμε. Μάλιστα. Ωραία, ας κλείσουμε λοιπόν με αυτό το μήνυμα. Μ' ακούτε? Ναι, βέβαια. Ναι, να κλείσουμε λίγο με αυτό το μήνυμα για να σας καλημερίσουμε. Καλή συνέχεια, καλή αντοχή στο τρέξιμο. Σας ευχαριστώ. Και να είστε καλά. Γεια σας. Καλημέρα. Να που μιλάμε και για τρέξιμο.